Γεια σας, είμαι η Άννα Παγκά, ποδολόγος του Medifood και σήμερα θα σας πω λίγα πράγματα για μένα. Ήμουνα στη Γαλλία πολλά χρόνια, σπούδασα εκεί, αισθητικός και κοσμετολόγος. Χρησιμοποίησα λοιπόν το κομμάτι της αισθητικής γυρνώντας στην Ελλάδα, εξελίσσοντάς το από την αισθητική άκρον στην ποδολογία και ταυτόχρονα έβγαλα από το σιτάρι μου τις γνώσεις της κοσμετολογίας και δημιούργησα τα δικά μου προϊόντα, συγκεκριμένα και πολύ στοχευμένα προϊόντα για τα άκρα. Τα προϊόντα μας λοιπόν είναι φυτικά, φτιαγμένα από φυτά της ελληνικής φύσης. Είμαστε πολύ περήφανοι γι' αυτό, πολύ αποτελεσματικά και πολύ εύκολα και γρήγορα στη χρήση τους. Και όσον αφορά τις θεραπείες που κάνουμε στο ποδολογικό κέντρο, ασχολούμαστε με ό,τι πονάει από τον αστράγαλο και κάτω. Είτε αυτά είναι νύχια που γυρνάνε μέσα στο δέρμα, είτε είναι σκληραίνσεις, κάλλη, πελματογραφήματα, πάτη. Έχουμε εξειδίκευση στο διαβητικό πόδι, εξειδίκευση στους ασθενείς υψηλού κινδύνου, οπότε εδώ είμαστε, όποτε μας έχετε ανάγκη και είμαστε χρήσιμοι για εσάς, είμαστε στη διάθεσή σας.